Και η διαφορά μπορεί να μεγαλώσει περισσότερο. Η επίθεση και πάλι για τον ΠΑΟΚ. Σου 3 πόντων του Κόρφα. Πήγε ο Ρετζιάς με τον Λάμπλεϊ. Εκεί ο Αμερικανός πιο έμπειρος με το σώμα του έκλεισε τον αντίπαλο και πήρε την μπάλα. Ο Φούτσκα βγάζει έξω. Ο Τζεντίλε δοκιμάζει για 3 πόντους. Και πάλι άστοχος. Μπάλα έφυγε πίσω από το ταμπλό. Ο Τζεντίλε έχει 0 στα 7 τρίποντα. Από ό,τι βλέπουμε μετά το πρώτο δεκάλεπτο η Στεφανέλ έχει συγγύσει επιθετικά, έχει πάρα πολύ μεγάλη αδυναμία και το μόνο που την κρατήσαν λίγο στο σκορ, έστω και στους 28 πόντους, θα είναι τα επιθετικά rebound. Εκείνο που θα είναι χαρακτηριστικό βέβαια είναι ότι τα γκάρ της έχουν συγγύσει, ο Τζεντίλο και ο Ποντιρόκα επιθετικά είναι ανύπαρκτοι θα έλεγα. Ελπίζουμε να πάει έτσι μέχρι το τέλος η αστοχία του Τζεντίλε. Και εκείνο που βλέπουμε εκεί είναι χαρακτηριστικά πάρα πολύ καλό για τον ΠΑΟΚ είναι η κινητικότητα του Ρετζιά στην άμυνα, όπου κυνηγάει το Φούτσκα και δεν τον αφήνει να κινηθεί επικίνδυνα προς το καλάθι και να πάρει τα επιθετικά rebound ή να δημιουργήσει πίθες καταστάσεις. Ελπίζουμε ο μικρός να τα καταφέρει μέχρι το τέλος και να αποδειχτεί χρυσή λύση για τον ΠΑΟΚ. Δείτε τι γίνεται στο Αλεξάνδριο. Ο κόσμος, όπως είπαμε, είναι όρθιος, ενισχύει την ομάδα, συμπαρίσταται στον ΠΑΟΚ. Πριν από λίγο ο Καλαβίτα, όπως είχαμε προβλέψει, έκανε 4ο φάουλ και έφυγε από το παιχνίδι. Πέρασε στην θέση ο Κανταρέλο, στη θέση του Καλαβίτα, ενώ ο Πρέλεβιτς έχασε το σούτ από το κόψιμο που έκανε από την τάπα που του έδωσε ο Πιλούτη. Σου 3 πόντων τώρα του Ποντίρογκα. Άστοχο και αυτό, διατηρείται το αρνητικό σερί. 10 άστοχα σούτ έξω από την γραμμή των 6-25 για την Στεφανέλ. Ο Πρέλεβιτς αυτή τη φορά δεν καταφέρνει και ο ΠΑΟΚ προηγείται με 14 πόντους. 42-28. Η Στεφανέλ μένει καθυλωμένη επιθετικά. Μένει στους 28 πόντους του πρώτου ημιχρόνου. 2,5 λεπτά μετά το ξεκίνημα του δευτέρου. Ο Κανταρέλο έδωσε για τον Πιλούτη. Τώρα ο Ποντίρογκα. Μπάλα πήγε στο Λάμπλεϊ, ο Αμερικανός αμέσως στο σουτ βγάζει την ομάδα του από το αδιέξοδο. Ο Τάνιεβιτς τον είδατε να ανακαλεί το time out, είχε μπει σε αδιέξοδο, αλλά είδε το φως στο βάθος του τούνελ από τον Λάμπλεϊ που μείωσε σε 42-30. Ο ΠΑΟΚ είναι ο πρωταγωνιστής στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, εν αντιθέσει με τα όσα έγιναν στο πρώτο, όταν η Στεφανέλ προηγήθηκε με 6-0 και 8-2. Αυτό αποδεικνύει το πόσο καλά διαβασμένος είναι ο Σούλης ο Μαρκόπουλος αμυντικά. Όλοι οι παίκτες βγαίνουν να κάνουν κάποιες αλλαγές στα σκριν και πάντοτε υπάρχει παίκτης να μαρκάρει κάποιον της Στεφανέλ. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Ο Μπέρι δεν μπόρεσε, πήγε ο Ρετζιάς και έχουμε τζάμπολ του νεαρού με τον Λάμπλεϊ. Ο Ρετζιάς δίνει με συνέπεια τις μάχες κάτω από τα καλάθια, απόντος του Σάβιτς. Δείτε εδώ και πάλι ο Μπέρι που κάνει την προσπάθεια. Ο Ρετζιάς έξυπνα μπροστά από τον Λάμπλεϊ. Οι διαιτές θα μπορούσαν να είχαν δώσει και φάουλ υπέρ του Έλληνα παίκτη. Τελικά προτίμησαν τη λύση του τζάμπολ ανάμεσα στον Ρετζιά, λοιπόν, αυτό το τζάμπολ και τον Λάμπλεϊ. Ο Αμερικανός πέταξε την μπάλα out. Μπάλα για τον ΠΑΟΚ. Στεφανέλ βρίσκεται σε σύγχυση σε αυτό το πρώτο τρίλεπτο του δευτέρου ημιχρόνου. Εδώ φαίνεται η απειρία της Στεφανέλ, παρότι είναι καλή παίκτη, είναι άπειρη και οπωσδήποτε ο ενθουσιασμός δεν αρκεί για ένα τελικό. Ο ΠΑΟΚ υπερτερεί σε εμπειρία, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Δεν είναι μόνο οι προηγούμενες συμμετοχές του σε τελικές φάσεις ευρωπαϊκών διοργανώσεων, είναι και οι παίκτες που έχει στην σύνθεσή του, ακόμη κι αν οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν αγωνιστεί στους προηγούμενους τελικούς. Ο Πρέλεβιτς, ο Μπουντούρης ήταν παρόντες σε όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια από τη Γενέβη και μετά. Ο Σάβιτς έχει μια εμπειρία τελικών από την εποχή της Γιουγκοπλάστικα. Από εκεί και πέρα ο Γαλακτερός δεν έχει παίξει. Ο Μπέρι ήταν σε ομάδες μικρότερες όπως η Νάπολη, η Βιγιάλμπα. Στην Ελλάδα έπαιξε με τον Άρη, αλλά σε προγραμματική φάση Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Επίσης με τον Ολυμπιακό δεν μπόρεσε να φτάσει στο τελικό. Έχει αυτή την ευκαιρία τώρα ο Μπέρι που είναι ο πρώτος σκόρερ του ΠΑΟΚ στο κύπελλο Κόρατς φέτος με ένα μέσο όρο πόντων πάνω από τους 23 και 12 rebound μάλιστα. Ο Κόρφας έχει την μπάλα και προσπαθεί να βρει την λύση τώρα σαν οργανωτής του παιχνιδιού για τον ΠΑΟΚ. Ο Κόρφας που προσπαθεί να διασπάσει και τα καταφέρνει από τον Μπέρι το καλάθι. Ο Μπέρι έφτασε τους 15 πόντους. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 44-30. Δείτε και πάλι η προσπάθεια του Κόρφα πρώτα και του Μπέρι στη συνέχεια. Κανταρέλο με την μπάλα. Ποντίρογκα. Αν βλέπατε εκεί τον Κόρφα με τον Φούτσκα, είναι ένα ζευγάρι πραγματικά για φωτογραφία. Και έχουμε φάουλ τώρα του Κόρφα. Πώς να κρατήσει τον Φούτσκα, ο οποίος είναι πολύ δύσκολο. Είναι 2-13. Ο Ιταλός μάλιστα έχει καταγωγή κροατική. Βρίσκεται αντίπαλος, τώρα άλλαξε, πήγε ο Γαλακτερός, ο οποίος ακόμη και αυτός υστερεί σε ύψος έναντι του αντιπάλου του. Ο Κόρφας τώρα έχει τον Πιλούτη αντίπαλο. Πιλούτη με την μπάλα. Ο Λάμπλεϊ.
Πιλούτη και Λάμπλεϊ. Καλάθι από τον Αμερικανό, 44-32 με 4 πόντους για τη Στεφανέλ σε 4 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ εσείς βλέπετε τα φάουλ, 4 για Σάβιτς και Καλαβίτα και οι 4 πόντοι για τη Στεφανέλ από τον Λάμπλεϊ. Ο Ποντίρογκα έχει συγγύσει, ο Τζεντίλε είναι στον πάγκο, ο Φούτσκα και αυτός δεν βρίσκεται στην καλύτερη μέρα του επιθετικά. Ο ΠΑΟΚ μπορεί να υπερηφανεύεται ότι έχει κλείσει σε αυτό το σημείο του αγώνα τους επιθετικούς διαδρόμους της Στεφανέλ. Ο Μπέρι και νέο φάουλ. Νέο φάουλ που έγινε από τον τέταρτο φάουλ του Κανταρέλο. Μάλιστα. Οι σέντερ έχουν το μεγάλο πρόβλημα στον τελικό. Είναι ο Σάβιτς με 4, αλλά τώρα ναι. Ο Μπέρι είναι αυτός που φορτώνει συνέχεια τους αντιπάλους και είναι ένας παίκτης ο οποίος σε πανευρωπαϊκό επίπεδο είναι πολύ δύσκολο να μαρκαριστεί. Ησύχασε και ο Μαρκόπουλος τώρα, βλέποντας με 4 φάουλ Κανταρέλο και Καλαβίτα. Ο Τάνιοβιτς ετοιμάζει τον Ντεπόλ, τον νεαρό. Η μπάλα, ο Πρέλεβιτς έπεσε πάνω στο Λάμπλεϊ και σε ένα τείχος των Ιταλών της Ιταλικής ομάδας και έχουμε φάουλ που έγινε από το Γαλακτερό. Έξυπνο φάουλ, καθώς ό,τι καλύτερο μπορούσε να κάνει. Το καλάθι ήταν σχεδόν σίγουρο. Δείτε εδώ και πάλι. Ο Πιλούτη και ο Γαλακτερός που έκανε το φάουλ. Ο Ντεπόλ στο παιχνίδι στη θέση του Καταρέλο. Τώρα με ένα σχήμα ανάγκης και ο Τάνιεβιτς. Χαμηλότερο σχήμα οπωσδήποτε, θα έχουμε και αλλαγές στα ζευγάρια της άμυνας. Ο Πούτσκα για 3 πόντους, ούτε αυτός. Έφτασαν τα 11 σουτ έξω από τη γραμμή οι παίκτες της Στεφανέλ, 11 άστοχα σουτ. Ο ΠΑΟΚ έχει 1 στα 6. Μαθήματα στα σουτ 3 πόντων δείχνουν ότι χρειάζονται οι παίκτες, αλλά είναι ένας τελικός. Η ψυχολογία είναι διαφορετική, το άγχος μεγάλο. Έτσι λοιπόν οι παίκτες του ΠΑΟΚ και της Στεφανέλ σε αυτά τα 25 λεπτά αγώνα έχουν συνολικά 1 στα 17 τρίποντα. Η μπάλα από πλάγια για τον ΠΑΟΚ. Από το φάουλ που έκανε ο Πιλούτη πάνω στον Κόρπα. Ο Πρέλεβιτς στο σουτ. Ο Πρέλεβιτς είναι στους 6 πόντους. Ο ΠΑΟΚ χρειάζεται την βοήθεια επιθετικά από τον αρχηγό του. Ο Ποντίρογκα, ο Ρετζιάς που προσπάθησε να σταματήσει το σουτ. Ο Μπέρι πέταξε την μπάλα για τον Πρέλεβιτς. Ο ευνηδιασμός του ΠΑΟΚ. Ο Πρέλεβιτς μόνος και φάουλ που γίνεται από τον Πιλούτη. 2 βολές για τον Πρέλεβιτς. Δεύτερο φάουλ του Πιλούτη. Από ό,τι φαίνεται η Ιταλία είναι σε σύγχυση τόσο επιθετικά όσο και αμυντικά. Ενώ είδαμε προηγουμένως και είπαμε ότι ο Γαλακτερός τι σωστά έκανε το φάουλ. Αντίθετα ο παίκτης της Στεφανέλ περίμενε να κάνει καθαρά φάουλ, με πρόθεση φάουλ, την ώρα που σούταρε ο Πρέλεβιτς, ενώ μπορούσε κάλλιστα να το κάνει πιο έξω. Επίσης βλέπουμε πολύ άσχημες επιθετικές ενέργειες, πολύ άσχημες επιλογές, πράγμα το οποίο εκμεταλλεύεται το ΠΑΟΚ και βγαίνει σε εύκολα καλάθια. Είναι πάρα πολύ εύκολο να μαρκαριστούν και να τους αναγκάσουν τους παίκτες της Στεφανέλ να στάρουν με πάρα πολύ χαμηλό ποσοστό ευστοχίας. Και γι' αυτό δικαιολογείται ότι και το πολύ χαμηλό σκορ και αυτό αποδεικνύει αυτό που είπαμε, το πόσο διαβασμένος είναι ο Μαρκόπουλος όσον αφορά την ομάδα και τις κινήσεις που κάνουν, διότι είναι συγκεκριμένες κινήσεις κάτω έξω από screen και πολλές φορές διπλά, τα οποία όμως αντιμετωπίζονται με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία από τον ΠΑΟΚ. Διαφορά και πάλι στους 14 πόντους από τις βολές προηγουμένως. Το Πρέλεβιτς έκανε το σκορ 46-32. Ο Ρετζιάς σταμάτησε εντυπωσιακά τον αντίπαλό του και ο Γαλακτερός πηγαίνει στο καλάθι. Καλάθι και φάουλ. Ο ΠΑΟΚ έχει τη μεγάλη ευκαιρία να αυξήσει διαφορά στο σημείο αυτό του αγώνα. 48-32 και φάουλ που έγινε από τον Ντεπόλ. 48-32 και time out που καλεί επιγόντως ο Τάνιεβιτς. Ντούσαν Μπάγεβιτς, Τζον Κόρφας, Χρήστο Βαζέκ, Βούλα Πατουλίδου, Νίκος Αλέφαντος, Παναγιώτης Γιαννάκης. Οι κορυφαίοι του αθλητισμού και 300.000 αναγνώστες επιβραβεύουν το Sport Time. Τώρα το Sport Time ακόμα πιο πλούσιο, ακόμα πιο δυνατό. Με μοναδική κάλυψη όλων των αθλημάτων όλων των κατηγοριών. Με την πιο σύντομη ενημέρωση για την πολιτική και την οικονομία. Sport Time. Εφημερίδα κύρους για αναγνώστες επίπεδου. Στο Αλεξάνδρου η διαφορά έχει πάει στους 17 πόντους. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 49-32, αλλά ο Ποντίρογκα έχει τώρα την ευκαιρία μετά από 26 λεπτά να πετύχει πόντο στο τελικό. Ο Ποντίρογκα, το μεγάλο όνομα της Στεφανέλ, τώρα πετυχαίνει με ελεύθερη βολή τον πρώτο πόντο, ενώ και ο Τζεντίλε έχει μείνει άποντος. Είναι πραγματικά ένα κατόρθωμα αυτό για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο Ποντίρογκα έχει 8 άστοχα σουτ. 2 εύστοχες βολές, αυτή είναι η πρώτη του πόντη στο παιχνίδι, μείωσε σε 49-34. Ο Τζεντίλε έχει δοκιμάσει μόνο για τρίποντο και ήταν άστοχος και στις 7 προσπάθειες. Πριν από λίγο είχαμε μια εντυπωσιακή τριπλή προσπάθεια από τον Ευθύμη Ρετζιά, που έκανε 2 κοψίματα και τελικά χρεώθηκε ένα φάουλ, με το οποίο μπήκαν οι βολές.